Σε λίγες μέρες φεύγει ο Οκτώβριος, έρχεται ένας μήνας ο οποίος δεν είναι τόσο δυνατός πολυσιακά για τις επιχειρήσεις μαζικής εστίασης, αλλά σου δίνει τη δυνατότητα να προγραμματίσεις και να σχεδιάσεις τα οικονομικά της επιχείρησής σου για το 2026. Εμείς εδώ στην Coastmaster το λέμε προϋπολογισμό. Είναι ένας προϋπολογισμός, προϋπολογίζουμε το νέο έτος και σε επίπεδο εσόδων αλλά και σε επίπεδο εξόδων και σε αυτόν τον προϋπολογισμό εντάσσουμε τυχόν αλλαγές που οραματίζεσαι, τυχόν αλλαγές στην τιμολόγηση, ανακαινήσεις, αύξηση των εξόδων διαφήμισης και γενικότερα οτιδήποτε είδες λάθος μέσα στο 2025, οποιασδήποτε αλλαγές μπορείς να κάνεις από τα λάθη που γίνανε μέσα στο 2025, να τα αποτυπώσουμε σε έναν προϋπολογισμό και να μην ζεις στην αβεβαιότητα για το νέο έτος. Είναι μια πολύ σημαντική διαδικασία που κατά τη γνώμη μου πρέπει να έχουν οι επιχειρήσεις μαζικής εστίασης, οι οποίες σε διευκολύνουν στο να διαχειρίζεσαι πολύ πολύ καλύτερα τα οικονομικά σου.